53 ψαλμός, σελίδες 537, ψαλμός νι γάμα. Σελίδες 537, ψαλμός νι γάμα, 53 ψαλμός. Είπεν ο άφρον εν την καρδία αυτού δεν υπάρχει Θεός. Διεφθάρισαν και έγιναν δελυροί δια την ανομίαν. Δεν υπάρχει πράτων αγαθών. Ο Θεός εξ ουρανού διέκυψεν επί τους ιούς των ανθρώπων δια ναΐδη, εάν είναι τις έχουν σύνεσιν εξ ζητών των Θεών. Πάντες εξέκλειλον ομού, εξυχριώθησαν. Δεν υπάρχει πράτων αγαθών, δεν υπάρχει ουδεής. Δεν έχουν συγγνώση οι εργαζόμενοι την ανομία, οι κατατρώγοντες στο λαόν μου, ως βρόσιν άρτου των Θεών δεν επικαλέστησαν. Εκεί εφοβήθησαν φόβον, όπου δεν είναι το φόβος, διότι ο Θεός διεσκόρπισε εν τα οστά των στρατεποδευόντων κατά σου. Κατήσχησας αυτούς, διότι ο Θεός κατεφρόνησαν αυτούς. Τι θέλει δώσει εξιών τη σωτηρίαν του Ισραήλ, όταν ο Θεός επιστρέψει τον λαόν αυτού από της αιχμαλωσίας, θέλει αγάλαστο Ιακώβ, θέλει εφραίνεστο Ισραήλ. Αμήν. Στον Θεό ανήκει να εφορά, να παρακολουθεί με μεγάλη προσοχή όλους τους ιούς των ανθρώπων. Πάντοτε συμπεριλαμβανομένων και ημών των ιδίων. Όλους τους ανθρώπους ο Θεός τους παρακολουθεί με μεγάλη προσοχή, εξετάζοντας ιδιαιτέρως εάν κάποιος έχει σοφία, δηλαδή φόβο Θεού, σοφία που προέρχεται από το φόβο του Θεού, πρώτον, και δεύτερον, αν κάποιος εξητάει τον Θεό. Εκείνο που βλέπει λοιπόν ο Θεός είναι πρώτον το λαό Του. Το λαό το δικό Του, στον οποίο απεκάλυψε το λόγο Του, εκείνη την εποχή το λαό Ισραήλ, σήμερα τις εκκλησίες Του. Το λαό το δικό Του, στους οποίους απεκάλυψε το λόγο Του και τους βλέπει να είναι σε αιχμαλωσία. Αδικαιολόγητη, γιατί ο Θεός ελευθερώνει το λαό του από την αιχμαλωσία, αλλά βλέπει να είναι ο λαός του σε αιχμαλωσία, σε αιχμαλωσία εξαιτίας της αδυναμίας, της αμαρτίας, παράβασης, ανομίας ή της λάθος άποψης και της λάθος γνώμης, εχμάλωτη από τις βιωτικές μέρημνες, εχμάλωτοι από φόβους, εχμάλωτοι από αγωνία, εχμάλωτοι από λάθη, εχμάλωτοι από αμαρτία. Βλέπει να είναι λοιπόν σε εχμαλωσία ο λαός του. Απ' την άλλη μεριά βλέπει τον κόσμο. Ο κόσμος είναι άπιστος και άθεος και σκληρός. Και εκείνο που έχει σημασία είναι τι σκέφτεται να κάνει ο Θεός σε αυτές τις καταστάσεις που βλέπει μπροστά Του. Και αυτό το οποίο σκέφτεται να κάνει ο Θεός είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον κάθε έναν από μας, γιατί και για μας ξεχωριστά τον κάθε έναν από μας κάτι σκέφτεται να κάνει ο Θεός. Και είναι πολύ σημαντικό να γνωρίσουμε τι σκέφτεται να κάνει. Να ξέρουμε τι σκέφτεται να κάνει στον κόσμο, τι σκέφτεται να κάνει στο λαό του, τι σκέφτεται να κάνει σε μένα, στην οικογένειά μου και στην εκκλησία, το οποίο είναι αποτέλεσμα η σκέψη του και η αποφάση του Θεού για το τι πρόκειται να κάνει, είναι αποτέλεσμα της δικής μας στάσης, των δικών μας λόγων και βεβαίως των δικών μας έργων. Έτσι λοιπόν ο Θεός βλέπει τον κόσμο και λέγει αφροσύνη. Είπε ο άφρον εν την καρδία αυτού δεν υπάρχει Θεός που να ενεργεί, που να κάνει κρίση και δικαιοσύνη. Ο άφρον το λέει αυτό. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, δεν υπάρχει Θεός που να κάνει κρίση
και δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει Θεός που να κάνει καλό και κακό. Δεν υπάρχει Θεός που να κάνει ευλογία αλλά και κατάρα. Δεν υπάρχει Θεός. Όταν λοιπόν σκέφτεται ο άνθρωπος ότι δεν υπάρχει Θεός, τότε αποφασίζει να κάνει αυτά που θέλει και αυτά που νομίζει. Το αποτέλεσμα είναι, γι' αυτό διεφθάρισαν, έγιναν βδέλυγμα ενώπιον του Θεού δια την ανομίαν τους, ώστε να μην υπάρχει κανένας μέσα στον κόσμο που να μπορεί να πράττει το αγαθό. Και εδώ αδερφοί να το προσέξουμε, γιατί πολλές φορές λέμε στον κόσμο είναι καλοί άνθρωποι. Ο Λόγος του Θεού μας βεβαιώνει ότι ο άφρον, ο οποίος λέγει ότι δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει φόβος Θεού, γιατί ξέρει ότι δεν επεμβαίνει ο Θεός στη ζωή του ανθρώπου, ή είναι μακριά, είναι μια ανωτέρα δύναμης, ή δεν ασχολείται με τον άνθρωπο, ή βραδύνει ο Κύριος να έρθει, όλα αυτά είναι μέσα στις σκέψεις του άφρονος ότι δεν υπάρχει Θεός. Δεν υπάρχει Θεός που δεν θα ενεργήσει. Ούτε θα με δικαιώσει, ούτε θα με κατακρίνει, θα με καταδικάσει. Ούτε θα με ευλογήσει, ούτε θα ακόμη θα ζω και στην ταλαιπωρία της κατάρας του. Δεν υπάρχει Θεός. Το αποτέλεσμα είναι να γίνεται βδέλυγμα εις τον Θεό ο άνθρωπος, καθώς δεν υπάρχει ούτε ένας που να πράττει το αγαθόν. Ο Θεός όμως υπάρχει. Είτε το πιστεύεις, είτε το πιστεύει, είτε δεν το πιστεύεις, είτε δεν το πιστεύει, ο Θεός υπάρχει. Και στρέφει το βλέμμα του με προσοχή κάτω και κοιτάει. Θα βρει κάποιον να έχει σοφία Θεού, σύνεση Θεού, η οποία άνωθεν, άνωθεν σοφία, η οποία προέρχεται μόνο από το φόβο του Θεού, από την πίστη της ύπαρξης του Θεού. Κοιτάει και ψάχνει να βρει, υπάρχει κάποιος ανάμεσά τους που να εξητάει το Θεό. Και η απάντηση είναι, πάντες εξέκλειναν. Μαζί όλοι μαζί εξυχριώθησαν. Ο ένας παρασύρει τον άλλον στην εξαχρίωση και στην εξαθλίωση. Δεν υπάρχει κανένας πράττον των αγαθών, ούτε ένας. Δηλαδή να φύγουν από την καρδιά μας κάθε σκέψεις οι οποίες είναι ψέματα και κοροϊδεύουμε την καρδιά μας, κοροϊδεύουμε την ψυχή μας, κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους. Ούτε ένας δίκαιος ανάμεσα σε αυτούς που λένε δεν υπάρχει Θεός, δεν ενεργεί ο Θεός. Ούτε ένας δίκαιος. Γιατί και δικαιοσύνη ανθρώπινη να έχουνε, ο Λόγος του Θεού μας βεβαιώνει ότι η δικαιοσύνη του ανθρώπου είναι σαν το πιο βρώμικο ρούχο, σάρι παρό ή μάτιο. Δεν έχουνε γνώση οι εργαζόμενοι την ανομία, γνώση Θεού, ύπαρξης Θεού, γνώση της αλήθειας, γι' αυτό και κατατρώγουν το λαό μου και μπορούνε, γιατί ο λαός μου βρίσκεται σε εχμαλωσία. Κατατρώγουν το λαό μου ως βρόσιν άρτου και σε καμία περίπτωση δεν στρέφουν το βλέμμα τους προς τον Θεό. Γι' αυτό εγώ πρέπει να επέμβω εναντίον αυτών των ανθρώπων, καταρχάς με την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα μετανοήσουν, άρα δεν θα επέμβω για να τους καταδικάσω, θα επέμβω για να μήπως έλθουν σε αυτόν, αλλά ιδιαίτερα για να προφυλάξω τον ενεχμαλωσία λαό μου. Γι' αυτό θα φεύγουν ουδενός διώκοντος, καθώς θα φοβούνται φόβων εκεί που δεν υπάρχει φόβος. Γιατί ο Θεός διεσκόρπισε τα οστά των στρατοπεδευόντων εναντίον του λαού του, του ενεχμαλωσία. Δηλαδή έρχεται ο Θεός και στον κόσμο που είναι τα παιδιά του διαβόλου άκρος επιθετικά εναντίον των παιδιών του Θεού, έστω και αν βρίσκονται σε εχμαλωσία, έρχεται ο Θεός για να τα υποστηρίξει, να τα υπερασπίσει, να τα διαφυλάξει, και βάζει φόβο στην καρδιά τους ώστε να μην ενεργήσουν με τον τρόπο που ο διάβολος θα τους οδηγήσει,
να μην ενεργήσουν καταστροφικά εναντίον του λαού του Θεού. Και αυτό το έχουμε δει όλοι και εγώ το έχω δει, να βλέπω ανθρώπους να φοβόνται χωρίς να υπάρχει φόβος και να τρίζουν τα δόντια τους εναντίον μου, αλλά μην κάνουν τίποτα επειδή φοβόνται. Ευχαριστούμε τον Θεό γι' αυτό. Είναι αυτοί που λένε δεν υπάρχει Θεός. Γι' αυτό κατή τους κατήσχυνας, λέει εσύ λαέ μου, γιατί ο Θεός τους περιφρόνησε. Τώρα όμως το σοβαρό ερώτημα για το λαό του Θεού, που είναι και το κρίσιμο ζήτημα και μήνυμα σήμερα. Ποιος θα δώσει εκ της Υιών σωτηρία στον εχμαλωτισθέντα λαό μου? Ποιος θα δώσει? Δεν μπορεί παρά η σωτηρία να έρθει εξ Υιών, εκ του όρους της μεγαλειότητος του Θεού, εκ του θρόνου της δόξης του Θεού. Ποιος είναι αυτός που θα δώσει, αναρωτιέται ο Δαβίδ, σωτηρία στο λαό μου? Και η απάντηση είναι μόνο ο Θεός. Δεν υπάρχει κανένας άλλος, γιατί πάντες εξέκλεινον, ομού εξυχριώθησαν. Σκεφτείτε δε την περίοδο που γράφεται της Παλαιάς Διαθήκης. Ποιος θα δώσει σωτηρία στο λαό μου, αλλά και τώρα. Ποιος θα δώσει τελικά σωτηρία? Μόνο ο Θεός. Δεν υπάρχει από άλλον σωτηρία. Υπεράσπιση μπορεί να βάλει ο Θεός σε κάποιους ανθρώπους. Σωτηρία μόνο ο Θεός. Γι' αυτό και με αυτή τη βεβαιότητα ο Δαβίδ δια Πνεύματος Αγίου ολοκληρώνει. Άρα λοιπόν, όταν ο Θεός επιστρέψει το λαό αυτού από την εχμαλωσία, μόνο ο Θεός μπορεί να σώσει το λαό αυτού από την εχμαλωσία, οποιασδήποτε μορφής εχμαλωσία, από την απλή αρρώστια, τη σύνθετη αρρώστια, την ταλαιπωρία, την κακοπάθεια, τις μέρημνες, την αμαρτία, τα δεσμά της αμαρτίας, τη φυλακή της αμαρτίας, της ανομίας, το δόλο. Ποιος μπορεί να φέρει σωτηρία στο λαό? Μόνο ο Θεός. Μόνο ο Θεός. Και τότε, όταν ο Θεός επιστρέψει κάμη σωτηρία τον λαό αυτού από τις μεχμαλωσίας, τότε θα έρθει αγαλίασης και εφροσύνη και ευλογία και χαρά στο λαό. Δηλαδή, για να το δούμε λίγο από την αρχή, όλοι οι άνθρωποι βρίσκονται στη θλίψη, στον πόνο, στην αγωνία, στο φόβο. Ιδίως δε τις έσχατες ημέρες, όπου οι καιροί είναι και θα γίνονται όλο και πιο κακοί. Το τελικό ερώτημα είναι ποιος θα σώσει το λαό αυτό, ώστε να γελάσει τα χείλη του, να χαρεί η καρδιά του, να ηρεμήσει το πνεύμα του? Μόνο ο Θεός. Μόνο ο Θεός. Και εφευρίσκει τρόπους να ελευθερώνει εκ του πειρασμού τους ευσεβείς. Μόνο ο Θεός. Μόνο ο Θεός μπορεί να επιστρέψει, να ελευθερώσει και να επιστρέψει σε Αυτόν, στην παρουσία Του, από την εχμαλωσία το λαό Του. Αυτό βέβαια μας δίνει μία σκέψη πολύ σημαντική. Να μην ελπίζουμε στους ανθρώπους. Να μην ελπίζουμε πουθενά αλλού. Γι' αυτό δεν πρέπει. Εάν δεν ελπίζουμε, δεν θα θυμώνουμε και τους ανθρώπους. Γιατί αν περιμένουμε από τον άνθρωπο και δεν γίνεται, τότε θυμώνουμε, απογοητευόμαστε, θλιβόμαστε. Και έρχεται ο Θεός και λέει, πάρ' το βλέμμα σου από οποιονδήποτε άνθρωπο, όποιος και να είναι αυτός, πάρ' το βλέμμα σου. Η σωτηρία σου έρχεται μόνο εκ της Υιών. Και μόνο ο Θεός μπορεί.
Μόνο ο Θεός μπορεί να βρει τρόπους κατάλληλους, γιατί είναι θαυμαστός, παντοδύναμος, ένδοξος, κάνει θαύματα, κάνει μεγαλεία, κάνει απίστευτα πράγματα, είναι Θεός εκπλήξεων. Μόνο ο Θεός μπορεί να βρει τρόπο να λύσει τα δεσμά σου, να σε ελευθερώσει ακόμη από τα θέλω σου, από τη σκέψη σου ή από το οτιδήποτε. Και αν στρέψουμε το βλέμμα μας μόνο στο Θεό, τότε όχι μόνο δεν θα θλιβόμεθα γιατί δεν έρχεται η βοήθειά μας από πουθενά, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι η ελπίδα μας επικεντρώνεται σε αυτόν που πραγματικά μπορεί, και μπαίνουμε χωρίς να το καταλάβουμε, μπαίνουμε στο χώρο των ιδιαιτέρως, θα βάζα μια άλλη λέξη, των ιδιαζόντος ευλογημένων ανθρώπων, των ανθρώπων που ελπίζουν στον Κύριο και μόνο στον Κύριο και είναι ευλογημένοι και είναι σαν τα δέντρα τα πεφυτευμένα παρά τους ρίακας των υδάτων. Το φύλλο τους πάντοτε θάλει, η καρποφορία τους πάντοτε είναι μεγάλη, και ό,τι αν πράττουν ο Θεός το ευωδώνει. Βλέποντας τον κόσμο και την κακία του κόσμου, βυθιζόμαστε στην αιχμαλωσία μας. Βλέποντας την αδυναμία, την αδιαφορία ή ό,τι άλλο βλέπουμε, ακόμη την πίκρα, ακόμη το φθόνο μέσα στην Εκκλησία, ακόμη πιο πολύ βυθιζόμαστε. Αν στρέψουμε όμως το βλέμμα μας στη Σιών, την επουράνιο Ιερουσαλήμ, την πόλη των εορτών ημών, και περιμένουμε με αλήθεια, με βεβαιότητα τη βοήθειά μας που έρχεται μόνο από του Κυρίου του Ποιήσαντος στον ουρανό και τη γη, όχι μόνο ελευθερωνόμαστε από συναισθήματα, σκέψεις, επιθυμίες, απογοητεύσεις που έρχονται από όλα τα άλλα, και επικεντρωνόμαστε σε Αυτόν που μας μετατρέπει από αγριομυρίκη μόνη της στον έρημο τόπο σε δέντρο πεφυτευμένο παρά τους ρίακας των υδάτων, ώστε εν τέλει ό,τι αν πράττουμε να το ευωδώνει ο Θεός. Σήμερα λοιπόν μας δίδεται η ευκαιρία, αδερφοί, να φύγουμε από το στρατόπεδο της αιχμαλωσίας και να μπούμε στο στρατόπεδο της ελευθερίας, της ελευθερίας του Πνεύματος του Αγίου, γιατί όπου είναι το Πνεύμα εκεί υπάρχει ελευθερία, και μπορούμε τώρα να φύγουμε ώστε να μην εξαρτώμεθα από κανέναν, να κοπούνε κάθε δεσμά εξάρτησης για να έρθει η απόλυτη ελευθερία μέσα στο Πνεύμα το Άγιο, για να απολαύσουμε την ευλογία του Θεού, ότι, ώστε, ό,τι αν πράττουμε, να το ευωδώνει ο Θεός. Και αν μεν ήταν ανθρώπινος ο λόγος αυτός, θα τον ακούγαμε με μεγάλη δυσπιστία. Αλλά επειδή είναι λόγος Θεού, τον ακούμε με μεγάλη πίστη, με εμπιστοσύνη, ότι αυτός που τα έγραψε, αυτός τα υπόσχεται, αυτός είναι δεσμευμένος με το λόγο του και εξάπαντος θα τα εκτελέσει και σε μένα. Αμήν. Να ψάλλουμε, αδερφοί, τον